Θα μας μιλήσει τώρα ο φίλος μου, ο δημοσιογράφος, κύριος Κώστας Πλαριστής, θα μας πει μερικές απόψεις εδώ όσο μας βλέπει, εδώ στο 19ο φεστιβάλ, του Βαλκανικό Φεστιβάλ του Μοσκή. Σήμερα τα Βαλκάνια υποδείγμαται στους κορυφαίους freestyles από όλη την Ελλάδα και Κύπρο. Και βλέπουμε τις τελευταίες λέξεις της μόδας. Με πολύ μεγάλο νεράκι και δημιουργία. Δουλέψανε όλοι για να παρουσιάσουν τη δική τους δουλειά